Γεια σας! Πάμε να φτιάξουμε σήμερα μία πορτοκαλόπιτα. Όχι όμως τη γνωστή που ξέρετε με κρούστα, με φύλλο κρούστας, θα την κάνουμε με σιμιγδάλι. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μία κατσαρόλα έχω βάλει 750 γραμμάρια ζάχαρη. Εντάξει. Θα βάλουμε 350 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού. Φρέσκο χυμό πορτοκαλιού. Θα βάλουμε 600 γραμμάρια νερό. Θα βάλουμε λίγο λεμόνι. Θα ανακατέψουμε. Έχω πλύνει ένα πορτοκάλι και έχω κόψει 4 φέτες, τις οποίες θα τις βάλουμε μέσα. Τις θέλουμε για ντεκόρ, αλλά θέλουμε να βράσουν για να πάρουν τη γλύκα του σιροπιού. Λοιπόν, ξεκινάμε να το βράσουμε από την ώρα βρασμού 6 λεπτά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την πορτοκαλόπιτά μας. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 6 αυγά, 350 γραμμάρια ζάχαρη, και θα χτυπήσουμε καλά να αφρατέψουν. Λοιπόν, αφρατέψανε, θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, ...50 γραμμάρια κονιάκ. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε χυμό πορτοκάλι 50 γραμμάρια, 2 βανίλιες, και σιγά σιγά θα ενσωματώσουμε 250 γραμμάρια μαργαρίνη. Θα βάλουμε 7 γραμμάρια baking powder, εφόσον λοιπόν έχουμε φτάσει μέχρι εδώ, θα βάλουμε 3 πορτοκάλια ξύσμα, 50 γραμμάρια κουβερτούρα, τρούφα κουβερτούρας, 550 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, Αυτή η πορτοκαλόπιτα είναι πιο καλή από το φύλλο κρούστας. Πιστέψτε με, φτιάξτε τη, δοκιμάστε τη και θα δείτε ότι έχω δίκιο.
Βουτυρώνουμε ένα ταψί 25x35 και ρίχνουμε μέσα το μείγμα μας. Απλώνουμε καλά. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 170 βαθμούς αέρα και θα ψήσουμε περίπου για 35 λεπτά. Λοιπόν, ψήθηκε. Χρόνος ψησίματος, όπως σας είπα, 30 με 35 λεπτά. Καθαρίζουμε εδώ τις άκριες, γιατί θέλουμε να φουσκώσει κι άλλο. Καυτό το γλυκό μας, χλιαρό το σιρόπι. Το σιρόπι μας θα το πάρει όλο. Θα το αφήσετε τουλάχιστον ένα 20 λεπτό. Θέλουμε το σιρόπι μας να φουσκώσει το σμιγδάλι και να γίνει έτσι ένα ωραίο γλυκό. Θα το κόψουμε με τα μερίδες για να στολίσουμε. Την αφήσαμε, κρύωσε, ήπιε το ζουμάκι, το σιρόπι του, βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα. Κόψαμε τις φέτες στα 4 και στολίσαμε. Είναι η πορτοκαλόπιτά μας, να την φτιάξετε όλοι, είναι πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποίηση όταν ανεβάζουμε βίντεο. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.μαγειρικέσαπολαύσεις.gr και ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα εκεί σας περιμένει. Εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!